Πολλές φορές η λύση σε ένα πρόβλημα βρίσκεται όταν ασχοληθείς και με ένα άλλο ταυτόχρονα. Χάθηκαν τα παιδιά στα τέμπη και ακόμα ψάχνουν το γιατί. Το να πεις πως οι υποδομές είναι για τα μπάζα, είσαι σε σωστό δρόμο. Γιατί όμως είναι για τα μπάζα, εκεί καταλαβαίνεις πολλά. Είναι τόσο ανίκανοι και δεν μπόρεσαν σε δεκαετίες να φτιάξουν ασφαλή τράινα, ή μήπως είναι αδιάφοροι για σένα και την ασφάλειά σου. Λειτουργεί κάτι γύρω σου με γνώμονα το καλό του πολίτη. Λειτουργήσε όμως ο κρατικός μηχανισμός στην πανδημία. Τα εγγένεια του μεγάλου εμβολιαστικού κέντρου στην Κέρκυρα επιταχύνουμε την προσπάθεια για να χτίσουμε το τείχος ανοσίας. Η γαλάζια ελευθερία έρχεται. Εμείς θα της δώσουμε φτερά με τη λειτουργία του εμβολιαστικού κέντρου. Είδες τι ωραία στα λέει η κυρά, σου φτιάχνει και ελευθερία χρωματιστή. Εν τω μεταξύ όλα αυτά που έλεγαν περί τείχους ανοσίας αποδείχτηκαν fake news, αλλά ο δικαστής Dredd κάνει πως δεν ακούει. Ρε, θυμάσαι πως έφερναν τα εμβόλια σαν αρχηγούς κρατών, για πότε οι άχρηστοι έφτιαξαν τα εμβολιαστικά κέντρα, πως ολόκληρος ο κρατικός μηχανισμός ξαμολύθηκε σε ολόκληρη την χώρα για να βρίσκει τους άτακτους. Από πότε δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση, εδώ στη Λάρισα? Η τηλεδιοίκηση βγήκε τελείως εκτός από τον Ιούλιο του 2019. Άρα από το 19 μέχρι σήμερα δεν υπάρχει τηλεδιοίκηση στη Λάρισα. Μια τηλεδιοίκηση δεν μπόρεσαν οι επικίνδυνοι να στήσουνε. Δυστυχώς, εάν τα τρένα μετέφεραν εμβόλια, θα ήταν ασφαλή. Τώρα τα άφησαν να βαρούν μεταξύ τους, σαν τα συγκρουόμενα. Εδώ έχουμε ένα κράτος που όταν θέλει μπορεί να επιβάλλει κάτι. Έχει τους μηχανισμούς, να στέλνει μηνύματα, να κλείνει ραντεβού άμεσα και να παρακάμπτει όλες τις δυσκολίες. Και αστυνομία είδες και μπλόκα και τάξη και οργάνωση. Στον μπάχαλο που σε αμόλυσαν να ζεις είναι κύριο υπεύθυνο αυτό το κράτος, γιατί αδιαφορεί πλήρως. Δεν μπορεί εκεί που θέλει να δηλώνει παρόν και εκεί που θέλεις εσύ να σφυρίζει αδιάφορα. Να σας πω όμως κάτι, κύριε Στούμπομ. Είσαι ο Υπουργός Μεταφορών. Μπορεί να πας στη Βουλή και να πεις ναι, έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα? Βεβαίως. Και να πεις παίρνω αυτά τα μέτρα, επίκειται τα ύστερα του κόσμου! Άνετα μπορείς να πας. Κι άμα είσαι και λεβέντης να δηλώσεις παραίτηση. Αλλά εδώ χάθηκαν τόσοι άνθρωποι και εσείς εκεί κολλημένοι στις καρέκλες. Ψεύτες και υποκριτές, δεν νοιαστήκατε ποτέ για το λαό. Για την έρημη τη χώρα. Τα μπαζώσατε όλα, τα ξεπουλήσατε όλα. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Είναι ντροπή. Μόνος σου να φύγεις. Μόνος σου να φύγεις, ρε. Εάν σας άρεσε το βίντεο πατήστε like. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να ακούτε την εναλλακτική φωνή. Κάντε και μια κοινοποίηση.